Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα το βράδυ, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποια είναι η ιστορία μας, ποιο είναι το σημερινό μας θέμα. Κάτσε γιατί... Μάλιστα. Με τα 5 κύπελα βρίσκεστε σε μια φάση απογοήτευσης και σαν να έχετε μετανιώσει για αρκετά πράγματα. Μπορεί να μετανιώσετε που δίνετε πάρα πολλά στους ανθρώπους. Μπορεί να μετανιώσετε γιατί αφήσατε τους άλλους να σας δημιουργήσουν την απογοήτευση. Γενικά είστε σε μια φάση που κάνετε κάπου σαν ενδοσκόπηση, αλλά και σε μια φάση που βλέπετε το παρελθόν σας και είστε απογοητευμένοι λόγω των ευκαιριών που έχετε δώσει. Και είστε σε μια φάση που λέτε ότι θέλω να κάνω μια θεραπεία, να θεραπευτώ από αυτό και θέλω τέλος πάντων να βρω το δρόμο μου, γιατί όσες ευκαιρίες και να έχω δώσει, όλοι οι άνθρωποι αυτοί, οι καταστάσεις τέλος πάντων όλα με έχουν απογοητεύσει. Η απογοήτευση λοιπόν έκδηλη στο μυαλό σας και με τον υπότιτλο πεντάκτηνο για το παρελθόν. Μισό λεπτό να τις ανοίξω όλες τις κάρτες. Ναι. Είστε ένα άτομο λοιπόν που πάντα παλεύετε και ότι τίποτα δεν σας ήρθε εύκολα και ούτε συνεχίζει να έρχεται εύκολα, αλλά λέτε ότι εγώ θα πάρω την κατάσταση στα χέρια μου τώρα πια. Θα πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας, αλλά με έναν τρόπο δυναμικό, πολύ δυναμικό. Δεν θα σας έχετε δει ποτέ τον ξανά έτσι στο παρελθόν. Δηλαδή δεν θα φοβάστε ξαφνικά εκεί που ήσασταν μέσα στις ανασφάλειες και τις φοβίες. Ξαφνικά αυτό αλλάζει, νιώθετε κάπως προστατευμένοι πάνω σε αυτό και λέτε ότι εγώ τώρα θα πάρω την κατάσταση στα χέρια μου, αλλά δεν φοβάμαι. Η λέξη που βγαίνει, που αντιμετωπίζετε τώρα μπροστά σας είναι ότι μια ζωή, λέει, ήσασταν μέσα σε ένα άγχος και μια φοβία και ζούσατε όλο άσχημες καταστάσεις και σας έπαιζαν παιχνίδια. Σας έπαιζε παιχνίδια η μοίρα, οι άνθρωποι, τα γεγονότα, γενικά ζούσατε σε μια πολύ δυσάρεστη ρουτίνα, αλλά με την λέξη φόβο πάντα στο υποσυνείδητό σας. Τώρα λοιπόν, αυτό λέτε ότι ήταν μια αρρωστημένη κατάσταση για μένα και περιμένω να το αντιμετωπίσω, όχι περιμένω, είμαι έτοιμη να το αντιμετωπίσω, γιατί θέλω να βελτιωθώ. Και η βασίλισσα των Ράβδων, επειδή είναι και κρυαρίνα, τι μας κάνει, τι μας λέει, ότι τώρα είναι η στιγμή για να δω αν πήρα τα μαθήματά μου λόγω του χρόνου και του Ποσειδώνα, έτσι, γιατί ο Ποσειδώνας θα παίζει αρκετά με το μυαλό σας, αλλά δεν είναι τόσο κακός σε εσάς. Κακός δεν είναι γενικότερα, απλά μας μπερδεύει, αυτή είναι η ιστορία. Δεν κάνει κάτι άλλο, μπερδεύει τη σκέψη μας και εσύ τώρα θα είσαι ανάμεσα στο ότι δεν θέλω να είμαι μπερδεμένη, θέλω να είμαι ξεμπερδεμένη ή ξεμπερδεμένος. Καταλαβες. Πιο πολύ δηλαδή θα μαλώνεις με τον εαυτό σου που δεν ξεμπερδεύεται εύκολα. Ή τέλος πάντων θα κάνεις τα πάντα για να φτάσεις σε αυτό το σημείο, να τα ξεμπερδέψεις. Άρα λοιπόν με τους 7 ράβδους είσαι σε μια φάση που τώρα θα αρχίσεις να πατάς γερά τα πόδια σου, στα πόδια σου, και οι δυσκολίες ναι θα υπάρχουν, γιατί κανένας δεν μπορεί να σου δώσει έναν ουτοπικό κόσμο ότι δεν θα υπάρξει κανένα εμπόδιο, αλλά τώρα είπαμε θα λείπει από το λεξιλόγιό σου η λέξη φόβος. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα μετά από πάρα πολλά χρόνια που κάνεις για σένα. Μάλιστα, βασίλισσα Ράβδων, ανεξάρτητη, αποφασισμένη, ισχυρή, δυνατή, δημιουργική και σίγουρη για τον εαυτό σου. Και στα αγόρια το ίδιο θα πω, αλλά εδώ τώρα περισσότερο πιάνει τα κορίτσια, η αλήθεια είναι, αλλά αυτό δεν σημαίνει να πιάσει και τα αγόρια. Πάμε να δούμε, 5 πεντάκτηνα, ναι, αφήνετε πίσω καταστάσεις οι οποίες σας πάγωσαν. Παγώσατε, ψάχνατε πάρα πολύ καιρό λύσεις και δεν βρίσκατε και εκεί ανακαλύψατε ποιος είναι δίπλα σας. Εντάξει. Και απομονωθήκατε κιόλας, γιατί
Όταν βλέπεις ότι τελικά δεν είναι κανείς δίπλα μου και είναι όλο αυτό ένα θεαθήνε, η αλήθεια είναι ότι λες κάτσε να απομακρυνθώ, να μαζέψω τα κομμάτια μου και να δω ποιος είναι τι και τι θα κάνω από εδώ και πέρα. Έτσι λοιπόν απομακρυνθήκατε, απομονωθήκατε. Στην αρχή λίγο σας τάραξε αυτό, γιατί έτσι ρε παιδί μου σας έπιασε μια μελαγχολία που είναι και λογικό. Αυτό το κάνετε εδώ τώρα τα τελευταία 2 με 3 χρόνια. Καταλαβες. Τώρα με 2-3 χρόνια τα τελευταία βρίσκεστε σε μια τέτοια κατάσταση. Να απομονώνεστε και να βγάζετε ανθρώπους από τη ζωή σας. Η ζωή αυτή σας έφερε και μια οικονομική απώλεια πέρα από την ερωτική απώλεια και γενικά είναι σαν να λέτε ότι επιμένει το σύμπαν να με βασανίζει. Τι θέλει να μου πει? Θέλει να σου πει ότι δεν έδινες αξία στον εαυτό σου. Είναι πολύ απλό. Πάρα πολύ απλό. Γιατί 5 πεντάκτηνα, 5 ξύφη, πολύ ο κόσμος γύρω σου έχει μια ανταγωνιστικότητα με σένα και σένα τι σε κάνει, σε δημιουργεί στρες, άγχος. Πάρα πολύ όλο αυτό. Και γενικά δείχνει ότι για το παρελθόν, για να εστιάσω λίγο και στα ερωτικά σας, για το άτομο που σας ενδιαφέρει εδώ πέρα, λέει ότι δείχνατε και οι δυο, φτάσατε σε ένα σημείο να γίνετε εχθροί. Εσείς που ήσασταν με μία αγάπη όσο τη ζήσατε στην αρχή, φτάσατε σε ένα σημείο να έχετε απίστευτες διαφωνίες, να προσπαθείτε να λέτε εγώ θα νικήσω, όχι εγώ θα νικήσω, να λέει ο άλλος και έτσι αυτό να σας δημιουργεί μεγάλη επιθετικότητα μεταξύ σας, εκφοβισμούς, εδώ δείχνει ότι κάποιος σας πίεζε, ήταν παραπάνω κτητικός απέναντί σας, εδώ μπορεί να υπήρξε και βία, σκληρή βία, απελπισία, απώλεια, σου είπα οικονομική, γιατί μπορεί αυτό το άτομο να σου έπαιρνε και τα χρήματα ή να μην δούλευες εσύ και να αναγκάζεσαι να ζητιανεύεις χρήματα, ναι, όπως το ακούς, μια τέτοια λέξη βγαίνει εδώ, γενικά να σε κάνει αυτό το άτομο bullying και να σε φοβίζει. Με τα 2 ξύφη βρίσκεσαι σε μια φάση που θέλεις να έρθει η ισορροπία στη ζωή σου. Ούτως ή άλλως έχουμε τώρα κάποια χρονικά διαστήματα, το Φεβρουάριος δεν είναι εύκολος μήνας, ούτε ο Μάρτιος είναι εύκολος μήνας, έτσι. Έχουμε κάποια διαστήματα τώρα που μας φανερώνονται πράγματα, όταν μας φανερώνονται μας πονάνε, αλλά τι έχουμε πει ότι αυτό γίνεται και το καλό μας. Αυτό το χρονικό διάστημα πιέζεται πολύ μεγάλος πληθυσμός ανά τον πλανήτη. Είναι πολύ μεγάλη η πίεση που νιώθουμε. Πιεζόμαστε να μην έχουμε νεύρα. Είναι σαν να λες, μα γιατί έχω συνέχεια νεύρα, γιατί έχω άγχος, γιατί έχω μια πλάκα πάνω στο στήθος μου, τι συμβαίνει, τι είναι αυτό που δεν καταλαβαίνω. Γιατί βάζεις πολύ, είπαμε, τη λογική και η λογική δεν μπορεί να εξηγήσει αυτά που συμβαίνουν τα ενεργειακά, γιατί δεν είναι δικά σου αυτά. Αυτές οι πιέσεις και όλο αυτό που συμβαίνει, που σου συμβαίνει δεν είναι δική σου ενέργεια, είναι από τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει. Δεν είναι καθόλου καλά, νιώθει πάρα πολύ χάλια, είναι σε σύγχυση, προσπαθεί να καταλάβει σε τι φάση βρίσκεσαι εσύ, αλλά όμως δεν σε πλησιάσει, πώς θα καταλάβει. Δεν μπορεί να σε πλησιάσει επίσης γιατί τα είχε κάνει μαντάρα στο παρελθόν, οπότε βρίσκεται σε μία σύγχυση και προσπαθεί να μαζέψει πληροφορίες. Ίσως και εσύ εδώ, και οι δυο σας βλέπω έτσι με τις επικοινωνίες, να προσπαθείτε με έναν τρόπο να μάθετε τι κάνει, πώς είναι κτλ. Και η σελήνη εδώ παίζει το ρόλο της, αυτό που σου είπα, ότι έχουμε ένα βάρος επάνω μας, η σελήνη μας τα δημιουργεί αυτά. Έχουμε και μία έκλειψη που πλησιάζει, οπότε μας επηρεάζει και σήμερα σε επηρεάζει, δηλαδή εσείς που νιώθετε αυτό το βάρος είναι γιατί κάτι θα αποκαλυφθεί. Νιώθετε ότι έρχεται αλήθειες, μια σταθερότητα που θα έρθει μέσα από αλήθειες, μια επανάσταση που ίσως θα χρειαστεί να κάνετε εσείς ή το άλλο σας μισό. Επαναστατικό χαρακτήρα, είμαστε εκεί οι δύο με τα σπαθιά στα χέρια και πάμε να παλέψουμε ακόμα μία φορά ενεργειακά για να δούμε πού βρισκόμαστε. Αλλά όπως σου είπα πριν, όλο αυτό σε δημιουργεί και σε ένα στρες και τον άλλον. Ναι, διαβολάκι έχουμε εδώ, βλέπεις, ακριβώς. Αυτό είναι το στρες. Το διαβολάκι τι κάνει, σε δημιουργεί φοβίες, καταπιέζεσαι, καταπίεση πάνω σου.
κολλήματα, σου δημιουργεί ανασφάλειες. Κάποιος που έχει σε κάτι εθισμό αυτή τη στιγμή θα είναι αυξημένο και ειδικά αν προσπαθεί να κόψει κάποιον εθισμό, αυτό το χρονικό διάστημα θα πιέζεται πάρα πολύ γι' αυτό. Γι' αυτό σου μιλάω για ότι οποιαδήποτε είδους επανάσταση τώρα. Στα δικά μας όμως τα ερωτικά και εσύ κάνεις την επανάστασή σου και θέλεις να τα βάλεις με αυτήν την σκοτεινή ενέργεια που υπάρχει πάνω στην σχέση σας. Κάποιοι θα αποσυρθείτε και δεν θα παλέψετε, αλλά εσείς που θα παλέψετε και για σας είναι το άνοιγμα, θα παλέψετε πάρα πολύ σκληρά να δώσετε μία από τις τελευταίες μάχες. Θυμήσου και κάπου πρόσφατα μας έχει ξαναβγεί κάτι τέτοιο. Βγάζει ότι είστε κοντά γιατί είχατε βγάλει τους 7 ράβδους, ότι έπρεπε να πατήσετε γερά τα πόδια σας και τα λοιπά για να δώσετε αυτή την τελική μάχη. Και κάποιοι μπορεί να αναρωτιούνται και να λένε κάτσε ρε εσύ, έχει περάσει 2 χρόνια έχουν περάσει, θα δώσω εγώ τώρα τη μάχη. Μπορεί να περάσουν και 10 χρόνια, τώρα είσαι έτοιμη για να τη δώσεις τη μάχη. Δεν ήσουν τότε, γι' αυτό και δεν την έδωσες πιο πριν. Μα εγώ τώρα θέλω να τα αφήσω πίσω όλα αυτά, ναι, γιατί τώρα είσαι πιο χαλαρή, πιο ήρεμη, τώρα μπορείς να τη δώσεις τη μάχη. Και αυτό που νιώθεις το ξαφνικό όχι φόβο, την ξαφνική ταραχή, είναι γιατί είσαι καλή ενεργειακά, το άλλο σου μισό να τη δώσει αυτή τη μάχη με τα 2 ξύφη. Βασίλισσα νερού, δεν σου λέω εγώ τώρα, άμα σου λέω. Βασίλισσα νερού, αυτή μια ζωή μάχες δίνει. Και για να θεραπεύσει, θεραπεύει, θεραπεία, οτιδήποτε, θα ανακαλυφθούν πράγματα, έτσι, με ό,τι αφορά τη θεραπεία. Ωραίο αυτό. Τέλος πάντων, εσύ τα διαισθάνεσαι όλα αυτά, διαίσθηση, χαμός. Λες ότι θα πάρω το σπαθί και θα παλέψω. Δηλαδή, σε αυτό που σου λέει ο άλλος ενεργειακά, λες ναι, θα παλέψω, είμαι μαζί σου, γιατί ενδιαφέρομαι. Ανθρώπινα αρχικά, έτσι, είσαι ένας άνθρωπος που δεν μπορείς να τα παρατήσεις εύκολα. Καθόλου δεν μπορείς να τα παρατήσεις, οπότε τώρα λες ανθρώπινα, εγώ ενδιαφέρομαι να παλέψω για σένα, λες, για τον άνθρωπό σου. Κατάλαβες? Για να δούμε τι άλλο λες. Το άλλο άτομο δεν ξέρω αν είναι μικρότερης ηλικίας, με τον ακόλουθο πεντάκτηνον, αλλά έχει σχέδια, λέει, για σας. Έχει σχέδια και σε προκαλεί, όπως θες πες το, για αυτή τη μάχη. Επίσης λέει ότι και αυτός τώρα πατάει τα πόδια του στο έδαφος και ψάχνει την ευκαιρία σε αυτά τα σχέδια που έχει για να σου κάνει μία πρόταση, μία ευκαιρία λοιπόν, ακριβώς αυτό που είπα. Βλέπεις, ψάχνει την ευκαιρία και βλέπεις ότι βγήκε η ευκαιρία με τον Άσο το Ράβδον, γιατί ο Άσος το Ράβδον έχει να κάνει με τις ευκαιρίες. Αυτά τα σχέδια λοιπόν που κάνει, που θέλει να του δώσει στην περιβόητη ευκαιρία, είναι μια ευκαιρία για να αναπτυχθεί η σχέση σας, να πάει, είπαμε, σε άλλο ενεργειακό επίπεδο και μάλιστα επειδή θα πάρει πρωτοβουλία, κάτι που ίσως στο παρελθόν δεν γινότανε και ειδικά με φωτιά τώρα εύκολα αυτοί δεν κάνουν τις επικοινωνίες κτλ. Ενθουσιάζεται με την ιδέα ότι κοίταξε να δεις, εγώ θα στείλω, θα πάρω πρωτοβουλία. Δηλαδή είναι σαν ένα μωρό παιδί που επειδή θα κάνει κάτι το χαίρεται και θα νιώθει και πολύ ισχυρός ότι έκανε αυτό το πράγμα. Πήρε την πρωτοβουλία. Πάλι όμως βλέπεις με τα 2 ξύφη η δική του λογική είναι αυτό που σου λέω ότι βρίσκεται σε μία σύγχυση. Γιατί έχει αφιβολία αν περιμένεις εσύ τόσο καιρό. Με τα 5 πεντάκτηνα ίσως περιμένεις παράδειγμα πάρα πολύ καιρό. Με το αστέρι που θα το καλύψω, με το αστέρι εδώ, κοίταξε, έχουμε τη σελήνη και από κάτω το αστέρι, δηλαδή ό,τι σκοτεινό, ό,τι πιο σκοτεινό υπάρχει και θα φανερωθεί, όχι απλά θα φανερωθεί, θα βγουν όλα στην επιφάνεια. Το αστέρι έχει να κάνει με το κάποιος ότι πρέπει να πληρώσει, αν υπάρχει κάποιος φταίχτης εδώ, ειδικά αν έχει να κάνει με διαβολάκια όλο αυτό, με κακή ενέργεια, εδώ θα πληρώσει και πολύ σκληρά κιόλας. Εδώ γενικότερα δείχνει ότι μπορεί να έχει να κάνει και με νόμους αυτό, ότι κάποιος παραβίασε κάτι σε νομικό πλαίσιο. Επίσης λέει ότι αυτή η αλήθεια που θέλουμε εμείς και να δοθεί η ευκαιρία θα πρέπει να αποκαλυφθεί. Μπορεί και εσάς να σας ενοχλεί αυτό, να μην θέλετε να βγουν όλα στην επιφάνεια, αλλά να ξέρετε κατά βάθος ότι άμα δεν γίνει αυτό δεν θα μπορείτε να είστε
καθαροί μεταξύ σας. Εδώ μου πάει τώρα σε μια φάση ότι μπορεί να είστε με κάποιον παντρεμένο ή εσείς να είστε παντρεμένες. Ταιριάζει αυτό εδώ πέρα. Τι άλλο λέτε, υπότης ράβδων, μάλιστα, ένας υπότης που μπορεί να πρέπει να αποκαλύψει πράγματα και να πει ότι κάπως μπερδεύτηκα με μία περιπέτεια. Τέλος πάντων, και αυτός μας μιλάει για επανάσταση, 2 κάρτες στη σειρά που μιλούν για επανάσταση, και να σου πει τις αλήθειες και να σου πει ότι κάπως μπερδεύτηκα, δεν ήξερα, τώρα είμαι, λέει, ελευθερωμένος από τα εμπόδια μου, κάνω ενέργειες για μας τους δύο, και θα χρησιμοποιήσει τι άλλο, τη γοητεία του, γιατί ο υπότης στο ράβδον αυτό που έχει, είπαμε, είναι η γοητεία, για να δείξει τέλος πάντων ότι επιθυμεί να είναι μαζί σου και να κάνει την επανάσταση, όπως σου είπα πριν, με έναν παράφορο τρόπο, με έναν τρόπο ο οποίος θα αλλάξει τα πάντα. Και με τα 6 πεντάκτηνα δείχνει ότι ήρθε η ώρα να γίνουν αυτές οι αλλαγές, να πάρετε αυτό που σας ανήκει, όπως λέγαμε πριν, και να έχετε και στήριξη από άνωθεν, αλλά στήριξη και από την κοινότητα, από τον κόσμο γύρω σας. Στήριξη και γενεοδορία απέναντι σε εσάς, λέει, ο κόσμος τώρα θα είναι γενναιόδωρος, γιατί βλέπει μία σας πλευρά, της βασίλισσας νερού, που έχει δώσει πάρα πολλά πράγματα στον κόσμο, στην κοινωνία, και τώρα ήρθε αυτή η στιγμή, αυτή η κυρία εδώ πέρα να μοιραστεί πλούτο συναισθηματικό, πλούτο γενικότερα, και να δείξει ευγνωμοσύνη στο σύμπαν για αυτά που της δίνει. Θα μου πεις, τα πλήρωσε ακριβά, μαζί σου, αλλά θα μπορούσε να μην πάρει και τίποτα. Να πληρώνει και να μην πάρει και τίποτα. Αυτή όμως τώρα ήρθε η ώρα να πάρει. Για να δούμε. 3 πεντάκτηνα εδώ πέρα, αρχικά είπαμε θα πάρει, πώς το λένε, ενέργεια οικονομική, συναισθηματική, και εδώ πέρα με αυτόν τον άνθρωπο, στα ερωτικά της, θα συνεργαστεί με αυτόν τον άνθρωπο για να πάνε τη σχέση τους, όχι πιο πάνω απλά, ρε παιδί μου, να έχουν όλα κοινά, να είναι όλα κοινά, ίδιοι στόχοι, ίδιες ευκαιρίες, ίδιο, να είστε εναρμονισμένοι ο ένας με τον άλλον. Πολύ ωραία ενέργεια. Και αυτό φυσικά θα είναι και η νίκη σας, και πραγματικά με τους 6 ράβδους θα έρθει η ώρα, η συγκλονιστική ώρα, γιατί θα το δείξετε σε πολύ κόσμο όλο αυτό. Δηλαδή είστε τόσο πληγωμένοι για αυτή. Θυμήσου ότι είχες αποτραβηχτεί από τον κόσμο, γιατί σε πλήγωσε, και τώρα θα βγεις ξανά στην επιφάνεια, δηλαδή θα αρχίσεις να γίνεσαι πιο κοινωνική και κοινωνικός, για να όχι να τους μπεις στο μάτι ακριβώς, αλλά να τους δείξεις τι κατάφερες, ενώ αυτοί σε θέλανε κάτω χαμηλά ενεργειακά, εσύ να δείξεις ότι μπορεί για λίγο να το είχα καταφέρει, αλλά τώρα πια δεν παίζει. Και με τους 4 ράβδους, εδώ έχουμε μία επανένωση, μία οικογένεια, βλέπεις, σε κάθε άνοιγμα βγαίνουν οι 4 ράβδοι, που είναι η κάρτα, έχουμε να κάνουμε τον κρυό, άρα για αυτό το χρονικό διάστημα, ειδικά που περιμένουμε τώρα το επόμενο δίμηνο, μέχρι τέλος Μαρτίου σκέψου, και λίγο παραπάνω, ότι θα υπάρχουν συγκλονιστικές εξελίξεις με ανθρώπους που θα γυρίσουν πίσω αλλαγμένοι. Και έχω και έναν αυτοκράτορα, βλέπεις ο κρυός πάει και έρχεται εδώ, και είναι λογικό. Έχω και έναν αυτοκράτορα που θέλει να χτίσει ξανά την αυτοκρατορία του, αλλά αυτή τη φορά μαζί σου. Θέλει λοιπόν να ζήσετε την αυτοκρατορία του αυτός ο αυτοκράτορας, θα τη χτίσετε ξανά μαζί από την αρχή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γι' αυτόν να πετύχει. Ο υπότης ράβδων θέλει να είναι πετυχημένος. Στο παρελθόν μας λέει ότι είχε κάποιους εθισμούς με άλλα πρόσωπα, ίσως ερωτικά. Να έχει εθισμούς σε κάτι το οποίο μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Γενικά δείχνει έναν άνθρωπο να του αρέσει ο ηλισμός, τα χρήματα, αλλά να είναι και καλοπερασάκιας που λέμε, να περνάει καλά ο ίδιος. Και τέλος πάντων κάπου εκεί δεν ήσουν εσύ, ενώ τώρα πάμε να έρθει σε σένα με αστέρι όμως, το τονίζω ότι έρχεται με αστέρι, δηλαδή για κάτι καταπληκτικό.
Και έτσι λοιπόν να προχωρήσουμε, όπως είπαμε, σε μια κατάσταση πάρα πολύ δυναμικά, κάτι που δεν έκανε στο παρελθόν και το είχε δει σε μια φάση ότι δεν ήταν ελεύθερος. Κάποιο πρόβλημα είχε αυτός ο άνθρωπος, δεν είχε ελευθερία. Θυμήσου κάποια στιγμή είπα ότι μπορεί να είχατε γάμο εσείς, γάμο αυτός. Αν υπάρχει μια τέτοια κατάσταση, χρειάστηκε πάρα πολύ δρόμο αυτή η υπόθεση, γιατί αυτός, εάν έχει γάμο συγκεκριμένα, δεν χωρίζει εύκολα, αν έχει γάμο. Αν ήσασταν μαζί παντρεμένοι και χωρίσατε, πρέπει να δέχτηκε μεγάλη πίεση από τους γύρω. Εννοώ συγγενείς σας, γνωστούς κτλ. Γιατί εδώ πέρα μου το βγάζει ότι κάπως αναπαρασύρθηκε από φιλικά πρόσωπα, από άτομα συγγενικά, αλλά ρε παιδί μου, να το παρασύραν σε εισαγωγικά αυτό το άτομο για καλοπέραση. Σαν να παρασύρθηκε να ξόδεψε κάποια χρήματα για καλοπέραση, να ήταν αυτοκράτορας, δηλαδή να έχει καλά οικονομικά, να σου το πω έτσι, και να μαζεύτηκε γύρω του κόσμος, γιατί στον αυτοκράτορα και στην αυτοκράτηρα μαζεύεται κόσμος γύρω, και να περάσανε για ένα χρονικό διάστημα καλά, να το πω έτσι, καλά, κατάλαβες. Νομίζοντας ότι περνάει καλά. Τέλος πάντων, αυτό είπαμε έγινε στο παρελθόν ούτως ή άλλως, εδώ το διαβολάκι. Τώρα εσείς μπορεί να τα ανακαλύψατε όλα αυτά, να είστε στη φάση μάλλον που τα ανακαλύπτετε και να ανακαλύπτετε και τον εχθρό, τον κύριο εχθρό σας, αλλά το θέμα είναι, εγώ κρατάω σε εσάς ότι πέφτει το αστέρι, το τονίζω αυτό, και ο αυτοκράτορας με τους 6 ράδους και με τα 3 πεντάκτηνα που είναι η συνεργασία σε όλο αυτό, αλλά και με τα 6 πεντάκτηνα, ότι αυτός ο άνθρωπος έρχεται να σου δώσει όχι απλά αυτό που σου πήρε, έρχεται να σου δώσει παραπάνω από αυτά που πήρε, γιατί τι λέει αυτός, ότι εγώ θέλω να έχεις εσύ τα καλύτερα. Τα καλύτερα. Ποια είναι τα καλύτερα? Η αγάπη του για σένα. Ποιος ξέρει εδώ τώρα? Όχι ποιος ξέρει, αυτό βγαίνει. Την μεγαλύτερη υποστήριξή μου. Θέλει να σε υποστηρίξει. Επίσης θέλει να σε βοηθήσει και επαγγελματικά σε κάτι. Άρα είναι πολύ πιθανό να το γνώρισες αυτόν τον άνθρωπο σε επαγγελματικό χώρο επίσης. Ή τέλος πάντων να σας ένωσε κάτι οικονομικό στην αρχή. Γιατί είδαμε ότι όταν ξεκινήσατε εσείς είχατε και οικονομική απώλεια. Όταν ξεκίνησε το άνοιγμα από αυτή την ιστορία είχατε και οικονομική απώλεια. Με έναν τρόπο. Μάλιστα. Κρατάμε λοιπόν τον υπότιτλο το ράβδον, που αυτός βγαίνει συνέχεια, δεν υπάρχει άνοιγμα που δεν να μην βγαίνει, που λέει για τις δυνατότητες που έχετε και τα όνειρα που κάνει αυτός ο άνθρωπος, και τα θέλει τώρα αυτή τη στιγμή. Μας λέει ότι είναι σοβαρός και ότι θέλει να είσαι στο πλευρό του μέχρι το τέλος. Επίσης λέει οι φιλίες που είχε και αυτός δεν υπήρχαν, τις κατάλαβε, διαλύθηκαν, κάτι διαλύθηκε, μπορεί να το έχεις μάθει αυτό εσύ. Ότι κάποιες φιλίες ή ότι ήταν τέλος πάντων να έχει διαλυθεί. Και λέει ότι αυτός ο άνθρωπος λέει δεν θέλω να είμαι από ανάγκη σε κάποιον δίπλα. Προφανώς εννοεί τα άτομα που ήτανε. Θέλω να είμαι με κάποιον που να σημαίνει κάτι για μένα και να έχουμε κάτι ευτυχισμένο. Επίσης λέει ότι δεν μπορούσε να συνεννοηθεί με τους ανθρώπους, δηλαδή στην αρχή ξεκίνησαν κάτι να περνάνε, ας πούμε, να ξοδεύουν χρήματα, να κάνει εγωιστικά πράγματα. Αυτός ο άνθρωπος δείχνει ότι σαν να βγήκε από ένα λίθαργο, να ήθελε να περάσει κάτι καλά, να πέρασε μια κρίση και τώρα να ξαναμαζεύτηκε ο εγκέφαλός του. Αυτό με βγάζει αυτός ο αυτοκράτορας. Γενικά λέει ότι υπήρξε μια ασυνεννοησία με αυτούς, τους εχθρούς, να στο πω έτσι, είτε είναι ένα πρόσωπο είτε πολλά. Ασυνεννοησία λοιπόν που τώρα αυτά που γίνανε και ο ίδιος δύσκολα θα τα ξεπεράσει. Δηλαδή τον προδώσανε και αυτόν και κάπου και αυτός χρειάζεται να μαζέψει τα κομμάτια του και να τα ξεπεράσει δύσκολα αυτά που γίνανε. Γιατί σας πρόδωσε ανεφλόγου. Χωρίς ουσία δεν υπήρχε λόγος. Δηλαδή εκ του αποτελέσματος, από τη στιγμή που θέλει να γυρίσει και σε σένα, είναι σαν να έκανε μια τρύπα στο νερό. Είναι σαν να μας λέει ότι, τι έκανα τώρα.
Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος έχει εδώ και καιρό πάρα πολλά νεύρα, με τα 5 ξύφη, με τον εαυτό του, γιατί λέει, έχω φέρει τόση εχθρικότητα μεταξύ μας, δεν υπήρχε λόγος να υπάρχει αυτή η εχθρικότητα και τα βάζει με τον εαυτό του και κάπως όταν γίνεται αυτό λίγο τα χάνει, δηλαδή είναι σαν να σε ξέρει ότι είσαι ισχυρή ή ισχυρός τέλος πάντων, αν είσαι αγόρι που ακούς, και να λέει τώρα δεν ξέρω θα με δεχτείς, δεν θα με δεχτείς. Και επίσης λέει τώρα ότι αυτοί που είχα γύρω μου με δάγκωσαν το χέρι, δηλαδή αυτούς που ευεργέτησα μου δάγκωσαν το χέρι. Σε τέτοια περίπτωση έτσι γίνεται. Το φωνάζει αυτό το άνοιγμα, να ξέρεις. Σου είπα, ο αυτοκράτορας έχει μια τέτοια ενέργεια, με μαζεύονται γύρω του. Και λέει ότι δεν έβλεπα ότι οι δικοί μου άνθρωποι σε βλάπτανε. Δεν το έβλεπα αυτό. Δεν έβλεπα και με βλάπταν και εμένα και υπήρχε μια κακή ενέργεια προς τα σένα, δεν το έβλεπα μπροστά. Αυτός θεωρούσε, έτσι τον είχαν πείσει ότι σε θέλουνε, ότι σε υποστηρίζουνε κτλ. Όμως το χειρίστηκαν με τέτοιο τρόπο, τον χειρίστηκαν στην ουσία για να σας βλάψουν και αυτός λέει δεν το έβλεπα αυτό, γιατί νόμιζα ότι ήταν φίλοι. Πες μου και εσύ τώρα όλο αυτό το χρονικό διάστημα που είστε χωρισμένοι, εάν δεν έχεις αλλάξει στο κομμάτι της φιλίας ή αν δεν κλονίστηκες από ανθρώπους γύρω σου τώρα που τα είδες πιο καθαρά τα πράγματα. Επίσης για κάποιους, εδώ γιατί μπορεί αυτό να το κάνεις δικό σου, αν είναι μια λεπτομέρεια αρκετά σημαντική, εδώ λέει με κάποιον συγκατοικούσε, μένανε μαζί, μια συγκατοίκηση βγάζει επίσης, φιλοξενία, συγκατοίκηση, υπήρχε και μια τέτοια ενέργεια. Γενικά λέει ότι ψυχολογικά με χειρίστηκαν, το παραδέχεται και ξέρεις ότι το παραδέχεται ένας τοξότης αυτό είναι λίγο περίεργο γιατί αυτός θεωρεί ότι δεν τον κοροϊδεύει κανείς. Αυτά είναι τα χειρότερα. Γιατί όταν πιστεύεις ότι είσαι ο πιο έξυπνος και δεν θα μπορέσει να σε κοροϊδέψει, δεν είναι θέμα εξυπνάδας αν σε κοροϊδέψει κάποιος, είναι θέμα κουτοπονηριάς. Μπορεί να το κάνει έτσι να σε δείχνει φαντασμένα πράγματα για να σε θολώσει τα νερά. Εδώ κουτοπανηριά παίχτηκε, δεν είναι θέμα εξυπνάδας. Εδώ ο άλλος όταν κοιτάζει τα χρήματά σου, με τα 6 πεντάκτηνα και τον ακολουθό πεντάκτηνο, θα κάνει και τον υπότι πεντάκτηνο, θα κάνει τα πάντα για να σε πλησιάσει και να σε θαυμάσει, κάτι που το θέλουν εδώ της φωτιάς. Της φωτιάς τι θέλουν, ο αυτοκράτορας να το θαυμάζει ο άλλος. Να το λέει τι, ότι είσαι ο ένας και ο μοναδικός. Όταν ακούει αυτά τα πράγματα αυτός, τι κάνει, τρελαίνεται και σου λέει πάρε και τα πάντα από μένα. Τώρα που φανερώνεται ποιος ήταν ο ρόλος αυτών που τα έλεγαν όλα αυτά, τώρα μαζεύεται και θέλει να κάνει την επανασύνδεση. Αλλά εδώ που νικάς εσύ. Είναι που εσύ τα έλεγες αυτά, δεν σε άκουγε κανείς, μάλλον αν μαζί σου, σε άφησαν μόνοι για αυτούς τους λόγους και τώρα πρέπει εσύ, γι' αυτό θα νιώσεις περήφανη για σένα, γιατί εσύ ήσουν κυρία, να το πω κάπως έτσι, και πέρασες όλο αυτό με πολύ μεγάλη δυσκολία, με πάρα πολύ μεγάλο βαθμό δυσκολίας και δεν ήσουν με αυτόν τον άνθρωπο για τα χρήματα ή τέλος πάντων για τη δόξα που μπορεί να σας έδιναν αυτά τα πράγματα. Άρα βλέπουμε έναν άνθρωπο προφανώς καταβεβλημένο από όλα αυτά που πέρασε και προφανώς ξαφνιασμένο από τους ανθρώπους που είχε γύρω του, όπως και εσύ. Τώρα του έχεις δώσει μια προστασία να τα φανερώσει αυτά όλα το σύμπαν, το ζήτησες εδώ και τα φανερώνει. Και ήρθε η ώρα, όπως σου είπα και σου ξαναείπα, όλα αυτά να γυρίσουν προς το καλό το δικό σου, γιατί είπαμε ότι ήρθε η ώρα κάποιος να πληρώσει. Οι άνθρωποι αυτό πιστεύουν, δεν θα δώσουμε ποτέ λογαριασμό bridge, θα δώσουμε και λογαριασμό και από όλα θα κάνουμε, γι' αυτό προσέχουμε τι κάνουμε, έτσι. Κάποιος πληρώνει λοιπόν εδώ και ο αυτοκράτορας σου έρχεται με θάρρος και με τιμή και με τιμές
να δημιουργήσετε κάτι συγκλονιστικό δικό σας. Τιμές όμως, άστα να πάνε, μιλάμε, πολύ μεγάλη αξία θα σου δώσει αυτός ο άνθρωπος και ειδικά σου λέω για το πώς στάθηκες εσύ σε όλο αυτό. Και έρχεται με ένα πνεύμα θεραπευτικό, με ένα πνεύμα ότι πάμε μαζί και για τα εύκολα και για τα δύσκολα και φεύγει από τις, και εσύ φεύγεις από τις ανασφάλειες και από τα δύο ξύφη. Παίρνετε λοιπόν τις αποφάσεις και οι δυο σας για να συνεχίσετε μαζί από ό,τι καταλαβαίνω, όχι από ό,τι καταλαβαίνω, κάποιοι είπαμε από την αρχή ότι κάποιοι θα το κόψετε, δεν είναι ούτε καν, έπιασε λίγα άτομα όμως ευτυχώς, γιατί μου το σταμάτησε αμέσως αυτό και μου προχώρησε στις επανασυνδέσεις που θα πετύχουν. Και θα πετύχουν, είπαμε, γιατί είναι η εξέλιξη εδώ. Εδώ σήμερα έχουμε την εξέλιξη. Έχουμε τους ανθρώπους που έχουν πάει σε ένα άλλο πνευματικό επίπεδο. Έχουν πάρει τα μαθήματά τους. Άρα θα μπορούσα να βάλω ένα τίτλο, παίρνοντας τα μαθήματα, ξέρω τι θέλω, ξέρω που πάω και τι μου γίνεται. Καλά, τίτλος δεν μπορεί να μπει κάπως έτσι, αλλά εσύ το κατάλαβες. Εγώ με το αστέρι πάνω στους 4 ράβδους που είναι το σπίτι σου, η οικογένειά σας, η οικογένειά σου κτλ. Πάνω στο αστέρι είναι σαν να λες ότι περίμενε, θα γίνουν τα μεγαλύτερα θαύματα στη ζωή μου, θα μου δοθούν οι ευκαιρίες για το θαύμα που περιμένω, θα μου δοθούν οι ευκαιρίες για να κάνω τα όνειρά μου πραγματικότητα, να αναθεωρήσω και εγώ και ο άνθρωπός μου, να νιώσω καθαρή ενέργεια, να μην κάνω δεύτερες σκέψεις, γιατί είχες και εσύ, είπαμε, κάποιες φοβίες στο παρελθόν, όχι ότι είχες άδικο, μια χαρά δίκιο είχες, απλά εννοώ ότι τώρα η διαίσθησή σου θα είναι καθαρή, γιατί δεν θα υπάρχουν σκοτεινά πράγματα με τη σελήνη, θα φανερωθούν. Άρα αυτή η έκλειψη που έρχεται για να καθαρίσει, να ξεκαθαρίσει τα πάντα και σου είπα, μπορεί κάποια στιγμή να είναι δύσκολο αυτό, αλλά θα πρέπει να το ζήσουμε για να ελευθερωθούμε όλοι μας, όλοι να μπούμε σε μία σειρά. Και αυτοί που φταίνε και αυτοί που δεν φταίνε. Και αυτοί που φταίνε πρέπει να ζήσουν την καθαρότητά τους, δηλαδή δεν μπορούν να ζουν ένα ψέμα συνέχεια. Δεν γίνεται αυτό. Και αυτό αγωνία είναι για αυτούς. Δεν είναι εύκολο να δημιουργείς ίδρυγες και να πιστεύεις ότι δεν θα πιαστείς. Έχει μια αγωνία. Όταν λες ψέματα ειδικά δεν είναι εύκολο. Τέλος πάντων, δεν θα τους το χαρίσω κιόλας. Εγώ απλά θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μια φορά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτα ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, πολύ σε ευχαριστώ γι' αυτό εκ των προτέρων, αλλά αν το κάνεις πάτησε και το κουδουνάκι το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει το βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Δεν θα ξεχάσεις λοιπόν ότι το σύμπαν μας δίνει πάντα ευκαιρίες, αρκεί να είμαστε εκεί, να μην φοβόμαστε. Το άνοιγμα σήμερα έχει να κάνει με τη λέξη φόβος. Όταν φοβάσαι δεν καταφέρνεις και κάτι, το είδες μέχρι τώρα, άρα προχωράς μπροστά και πας να ζήσεις τη ζωή με τα καλά της και τα άσχημά της, γιατί είναι ζωή και είναι μία φορά τη ζούμε, έστω με αυτόν τον τρόπο, σε αυτή τη μορφή που είμαστε τώρα, σε αυτή την ενέργεια τέλος πάντων, οπότε ζήστο, χαλαρά, ήρεμα, όλα, σου έχω πει πολλές φορές ότι εμείς αρρωσταίνουμε τον εαυτό μας και το ξέρεις και εσύ, απλά στο υπενθυμίζω. Προστάτευσε τον εαυτό σου, το σώμα σου, το μυαλό σου και όλα θα πάνε καλά από τη στιγμή που εσύ το κάνεις για σένα. Αν δεν το κάνεις εσύ, ποιος θα το κάνει. Σε ευχαριστώ θερμά. Και να προσέχεις πάντα.